Αυτό που ο κόσμος σου ρίχνει δεν είναι απαραίτητα δική σου επιλογή, αλλά το τι κάνεις με αυτό είναι απολύτως δική σου επιλογή. Ναι, μην δημιουργείς προσδοκίες και δεν θα υπάρχουν απογοητεύσεις. Το πόσο μακριά θα φτάσεις εξαρτάται αποκλειστικά από το πόσο χρόνο έχεις επενδύσει στην αναβάθμιση του εαυτού σου. Το πρόβλημα με τον κόσμο σήμερα είναι ότι οι άνθρωποι προσπαθούν συνεχώς να αναβαθμίσουν τη δραστηριότητά τους. Αν αναβαθμίσεις τη δραστηριότητά σου χωρίς να αναβαθμίσεις τον εαυτό σου, είναι βέβαιο ότι κάπου θα καταρρεύσεις. Οι άλλοι άνθρωποι κάνουν ό,τι θέλουν, εκφράζουν το δράμα τους. Η αντίδρασή σου σε αυτό είναι που δημιουργεί τις εμπειρίες σου. Αλλά είναι η αντίδρασή σου που προκαλεί τον πόνο, σωστά. Αν είσαι ικανός να προκαλέσεις κατάθλιψη στον εαυτό σου. Το λέω αυτό όχι χωρίς συμπόνια για την ασθένειά σου, αλλά γιατί αυτή είναι η φύση του τι σου συμβαίνει. Αν μπορείς να δημιουργήσεις έντονα συναισθήματα και σκέψεις, αλλά προς λάθος κατεύθυνση, τότε σταμάτα να κοιτάς τον καθρέφτη του παρελθόντος και κοίτα μπροστά. Δεν μπορείς να διορθώσεις το παρελθόν, αλλά μπορείς να δημιουργήσεις ένα αύριο. Ας το κάνουμε να συμβεί. Σαντγκουρού, παρατηρητής της ζωής. Η εμπειρία σου για το τι συμβαίνει σε εσένα αυτή τη στιγμή καθορίζεται 100% από εσένα. Ο Σαντγκουρού, ένας προσεκτικός παρατηρητής της ζωής, μας δίνει πολύτιμες συμβουλές για το πώς να παραμείνουμε στο σωστό δρόμο, ακόμα και όταν τα πράγματα δεν πάνε όπως θα θέλαμε. Ένα από τα μεγαλύτερα λάθη των ανθρώπων είναι ότι περιμένουν εξωτερικά κίνητρα για να κάνουν αυτό που πρέπει να κάνουν. Αν αυτό που κάνεις είναι πραγματικά σημαντικό, δεν χρειάζεσαι εξωτερική επιβεβαίωση. Αν είναι σημαντικό για τη ζωή, τότε γιατί χρειάζεσαι ένα επιπλέον κίνητρο? Η φυσική ροή της ζωής. Σκέψου το εξής. Χρειάζεται κίνητρο η καρδιά σου για να συνεχίσει να χτυπά. Χρειάζονται τα σύννεφα κίνητρο για να φέρουν βροχή? Όχι. Αυτά είναι φυσικές διαδικασίες. Αν η ζωή σου είναι ευθυγραμμισμένη με τη φυσική ροή της ύπαρξής σου, τότε δεν θα χρειάζεσαι τίποτα επιπλέον για να σε κινητοποιήσει. Το θέμα δεν είναι να αναβαθμίσεις τις δραστηριότητές σου, αλλά να αναβαθμίσεις τον εαυτό σου. Αν αναβαθμίσεις τον εαυτό σου, η δραστηριότητα θα συμβεί φυσικά. Μην δημιουργείς προσδοκίες. Αν πετάξεις μία πέτρα ψηλά, θα πέσει στο κεφάλι σου. Έτσι λειτουργεί αυτός ο κόσμος. Αν δεν θέλεις να ισχύει αυτό, τότε πρέπει να φύγεις από αυτήν την ατμόσφαιρα και να πετάξεις την πέτρα στο διάστημα. Οι άνθρωποι συχνά δημιουργούν προσδοκίες και όταν απογοητεύονται υποφέρουν. Όμως είναι απλό. Κάνε ό,τι μπορείς και αποδέξου αυτό που δεν μπορείς να κάνεις. Η ζωή είναι ένα ταξίδι μάθησης. Αν θες να οδηγήσεις, πρώτα πρέπει να μάθεις να οδηγείς. Το ίδιο ισχύει και για τη ζωή. Αντί να ξοδεύεις χρόνο δημιουργώντας ψεύτικες προσδοκίες, επένδυσε χρόνο στο να αναπτύξεις τον εαυτό σου. Μπορείς να κάνεις περισσότερα μόνο αν αναπτύξεις τις ικανότητές σου. Αντί να απαιτείς πράγματα από τη ζωή, πρώτα προετοίμασε τον εαυτό σου για αυτά. Αντιμετώπιση δύσκολων καταστάσεων. Ένας ακροατής ρώτησε τον Σαντγκουρού πώς μπορούμε να προστατευτούμε από τις αρνητικές επιπτώσεις μιας τοξικής οικογένειας. Ο Σαντγκουρού απάντησε σοφά. Οι άνθρωποι πάντα βρίσκουν δικαιολογίες για τη δυστυχία τους. Αν οι γονείς σου έζησαν άσχημα, αυτό σημαίνει ότι και εσύ πρέπει να ζήσεις άσχημα. Όχι. Το γεγονός ότι αναγνωρίζεις πως έζησαν λάθος σημαίνει ότι έχεις την νοημοσύνη να επιλέξεις διαφορετικά. Μην κρατάς το παρελθόν σαν μια μόνιμη δικαιολογία. Οι γονείς σου έκαναν ό,τι καλύτερο μπορούσαν. Αν ήξεραν καλύτερα,
θα έκαναν καλύτερα. Αλλά τώρα είναι η σειρά σου να πάρεις τις αποφάσεις για τη ζωή σου. Η επιλογή είναι δική σου. Κάθε δύσκολη εμπειρία μπορεί να σε κάνει είτε σοφότερο, είτε πιο πληγωμένο. Η επιλογή είναι δική σου. Μην ψάχνεις για ιδανικές καταστάσεις, γιατί απλώς δεν υπάρχουν. Παντού θα υπάρχουν προκλήσεις. Το ερώτημα είναι, θα αφήσεις αυτές τις προκλήσεις να σε καταστρέψουν ή θα τις χρησιμοποιήσεις για να αναπτυχθείς? Οι άνθρωποι που μεγάλωσαν σε δύσκολες καταστάσεις έχουν την ευκαιρία να γίνουν πιο σοφοί γρηγορότερα από εκείνους που έζησαν με άνεση. Μην επιλέγεις να γίνεις θύμα. Κλείνοντας, η ζωή δεν είναι ποτέ τέλεια, αλλά εσύ έχεις την επιλογή να την κάνεις όσο καλύτερη μπορεί να είναι. Πες μας στα σχόλια ποια συμβουλή του Σαντγκουρού σου άρεσε περισσότερο. Και μην ξεχάσεις να εγγραφείς στο κανάλι για περισσότερη σοφία